Ο Σπουργίτης και το Ουράνιο Τόξο Ήταν κάποτε ένας Σπουργίτης που ήθελε να γνωρίσει το Ουράνιο Τόξο. Ήθελε να δει από κοντά τα χρώματά του. «Είναι πολύ μακριά το Ουράνιο Τόξο», του είπε η Σοφή Κουκουβάγια. «Και εσύ τόσο μικρούλης που είσαι θα κουραστείς και θα μείνει στα μισά του δρόμου». Όμως ο Σπουργίτης δεν άλλαζε γνώμη. Κι έτσι ένα πρωί ξεκίνησε για το μεγάλο ταξίδι. Πέρασε μέσα από το μεγάλο δάσος. Είδα τα λεοντάρια της τίγρης, τους ελέφαντες και τις μαϊμούδες. «Πάω καλά για το μέρος που είναι το ουράνιο τόξο», ρώτησε ένα χιμπαντζή. «Καλά πας», του απάντησε εκείνο. Μετά από το μεγάλο δάσος ο σπουργίτης βρέθηκε στη μεγάλη θάλασσα. Είδε τα κύματα, είδε τα ψάρια, είδε τα καράβια, είδα και τους γλάρους. «Για το μέρος που βρίσκεται το ουράνιο τόξο από εδώ πάνε», ρώτησε ένα δελφίνι. «Ναι», του απάντησε εκείνο. Μετά από τη μεγάλη θάλασσα ο σπουργίτης, βρέθηκε στη μεγάλη έρημο. Είδε την άμμο να στραποβολάει κατά από τον ήλιο. Είδε τα φοινικό δέντρα. Είδε τις καμήλες. «Θέλω να φτάσω στο ουράνιο τόξο. Καλά πάω», ρώτησε ένα καθάρι απάντησε εκείνο Μετά από τη μεγάλη έρημο ο Σπουργίτης βρέθηκε στα μεγάλα βουνά Είδε τα χιόνια, είδε τους αϊτούς, είδε τις αρκούδες είδε τις δροσερές πηγές και τα πανύψηλα έλατα Προς τα πού πέφτει το ουράνιο τόξο ρώτησε ένα σκύουρο Εκεί του έδειξε εκείνος και ο Σπουργίτης αν και είχε πια κουραστεί πήρε κουράγιο και συνέχισε το κατάλαβε πως πλησίαζε. Και ναι, μόλις πέρασε το τελευταίο βουνό, βρέθηκε στην πεδιάδα που κατοικούσε το ουράνιο τόξο. Ήταν μια πλατιά πεδιάδα γεμάτη από λουλούδια. Τα λουλούδια είχαν πάνω τους τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Υπήρχαν και μερικές λίμνες. Τα νερά τους είχαν τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Υπήρχαν και πουλιά που τα φτερά τους είχαν τα χρώματα του ουράνιου τόξου υπήρχε και το ίδιο το ουράνιο τόξο. Όμορφο που ήταν! Ο σπουργίτης πήγε και κούρνιασε στην πιο χαμηλή μεριά του. Μπορούσε πια να ξεκουραστεί. Σήκωσε τα μάτια του προς τα πάνω. Ό,τι έβλεπε ήταν λουσμένο σε μαγευτικούς χρωματισμούς. «Αχ, τι ομορφιά!» είπε ο σπουργίτης. Άξιζε η κούραση! Και έπειτα έκλεισε τα μάτια του και κοιμήθηκε. Τα όνειρά του είχαν τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Τόσο όμορφα όνειρα ήταν.